Garage episode. Αυτό θα είναι ένα άκρος ενδιαφέρον βίντεο για να σας εξηγήσει μια ολόκληρη εποχή. Αυτή της δεκαετίας του 80 σχετικά πάντα με τη μοτοσικλέτα. Λοιπόν, έχω πει πάρα πολλές φορές ότι η τεχνολογία της μοτοσικλέτας έχει σταματήσει το 1940. Μέχρι εκεί τα είδαμε όλα, ό,τι υπήρχε. Έχουν κατατεθεί πατέντες για ABS, έχουν βγει τα δισκόφρενα, έχουν υπάρξει απίστευτες διατάξεις κινητήρων, 2-4 χρόνων, βάνκελ, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, τούρμπα, υπερσυμπιεζόμενα, ό,τι θέλετε έχει εμφανιστεί μέχρι τότε. Οπότε από εκεί και πέρα, με τα πολεμικά δηλαδή, ζούμε αυτό που βόλεψε ή που ήταν μόδα κατά καιρού στη μοτοσικλέτα. Για να δείτε λοιπόν πόσο γρήγορα κυκλοφορούσε αυτή η μόδα κατά τη δεκαετία του 80, θα χρησιμοποιήσω 3 μοτοσικλέτες στην ίδια ακριβώς κατηγορία από το ίδιο ακριβώς εργοστάσιο, οι οποίες η μία διαδέχεται την άλλη. Η πρώτη μοτοσικλέτα λοιπόν θα είναι αυτή εδώ πέρα, ένα Kawasaki KZ650. Η πραγματικότητα είναι ότι αυτή η μοτοσικλέτα εμφανίστηκε στη ζωή μας το 1977. Αυτή όμως εδώ πέρα, αν και φοράει τις ζάντες του 77, είναι του 1981. Μία μοτοσικλέτα που έβγαινε στην μεσαία τετράχρονη κατηγορία μέχρι και το 1983 που βγήκε η τελευταία μοτοσικλέτα. Λοιπόν, πάμε να δούμε αυτήν την υπέροχη ιστορία και πού φτάσαμε από αυτό σε πολύ λιγότερο από 10 χρόνια, για να σας πω την αλήθεια. Ήρθαμε εδώ και πάμε τώρα και παραπέρα. Και τελικά θα φτάσουμε σε αυτό. Και τι σχέση έχει ένα ZPZ 600 με ένα Z550 GP ή ZPZ 5,5 αν θέλετε και ένα Z ή KZ? Ας το σκεφτούμε. Το Kawasaki KZ650 αποτελεί μεγάλη εμπορική επιτυχία στην Ελλάδα. Προφανώς και στον υπόλοιπο κόσμο, αλλά σίγουρα στην Ελλάδα γιατί το πρόλαβα και το έζησα. Ο κόσμος έπαιρνε αυτήν τη μοτοσικλέτα διότι ήταν 650 κυβικά και είχε στο μυαλό του μέσα ότι με τα 650 κυβικά θα μπορέσει να κάνει πολλά πράγματα, αλλά και θα έχει την ευκαιρία να το κάνει το μηχανάκι αυτό 750, 900, 1000, 1100 αναλόγως του τι μοτοσικλέτα έκλεβε. Γιατί δεν ήταν καθόλου αγαθή η δεκαετία του 80 όπως πολλοί πιστεύουν. Μπορούσε κάποιος λοιπόν να πάρει ένα άλλο Kawasaki, να πάρει το μοτεράκι του, να κάνει το υπόλοιπο Kawasaki κοραλιογενή υφαλό σε κάποιο ελληνικό νησί, στην Κρήτη ή οπουδήποτε αλλού θέλετε, και εν συνεχεία να ξύσει κανονικά τα νούμερα, να βάλει τα καινούρια νούμερα και να γίνει δικό του. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτό ήταν το σκεπτικό που έπαιρνε κάποιος, όχι όλοι φυσικά, ένα KZ6,5. Στη συγκεκριμένη περίπτωση σταθήκαμε τυχεροί και το Kawasaki KZ6,5 είναι καθαρό και γνήσιο και γι' αυτό μπαίνουμε και στη διαδικασία. Η διαφοροποίησή του είναι ότι ο ιδιοκτήτης έχει βγάλει τις ζάντες του αλουμινίου που ήταν στο 1981 μοντέλο που είναι αυτό και έχει βάλει τις προηγούμενες ζάντες με τον ταμπούρο και τις αχτίνες του 1977 που είναι το πρώτο απολύτως Z6,5. Οπότε εμείς από εδώ και πέρα, ερήμην του λόγου, θα το θεωρήσουμε το μηχανάκι ότι είναι του 77.
αν και σας είπα πλέον ότι είναι λίγο νεότερο. Το look του είναι του 1977. Πρόκειται για μια μοτοσικλέτα 652 κυβικών εκατοστών τετρακύλινδρη εν σειρά με 2 βαλβίδες στον κύλινδρο, η οποία έχει την απόδοση των 66 αλόγων στις 8.500 στροφές και των 57 ενέμψη στις 7.000 στροφές. Αυτό που χαρακτηρίζει όλα τα παλιά μοτέρ της Kawasaki είναι ότι εδώ πέρα η κεφαλή είναι στρόγγυλη, ενώ τα νεότερα, ZPZ και μετά, είναι τετράγωνα εδώ πέρα. Αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό. Φυσικά η τροφοδοσία γίνεται με μηχανικές καρμπιλατόρες εδώ πέρα και φυσικά οι χωάνες που βλέπετε εδώ πέρα δεν είναι της μοτοσικλέτας, είναι εξτρά. Λοιπόν, η μοτοσικλέτα είναι με όλα της τα υγρά, ζυγίζει 220 κιλά και έχει ένα κυβότιο 5 ταχυτήτων. Το κυβότιο των 5 ταχυτήτων είναι τυπικό κυβότιο Kawasaki. Βάζεις την ταχύτητα και ακούγεται από εδώ σε κάποιο άλλο νησί. Είμαστε στην Κρήτη, λογικά πρέπει να ακούγεται η πρώτη όταν μπαίνει στη Θάσο. Δεν έχουμε παραπέρα νησί, γι' αυτό το λόγο θα σταματήσει στη Θάσο. Λοιπόν, η απόδοση του κινητήρα είναι αρκετά γραμμική, είναι ένα πολύ ωραίο και γλυκό μοτέρ. Άλλωστε με αυτά τα αερόψυχτα μοτέρ έχει κάνει τεράστια καριέρα η Kawasaki και έχει κερδίσει και πάρα πολλούς αγώνες με τα μεγαλύτερα κυβικά στα πρωταθλήματα Superbikes στη Σάμα, με αναβάτες όπως ο Ρέιν ή όπως ο Λόσον, που είναι ουσιαστικά η σημαία των αερόψυχτων Kawasaki. Λοιπόν, η μοτοσικλέτα αυτή εκείνη την εποχή ήταν μια μοτοσικλέτα πολύ παραπάνω από όσο χρειαζόταν ένας αναβάτης μέσος. Δηλαδή, να τοποθετήσουμε το γεγονός ότι η θέση οδήγησής της είναι πολύ βασιλική, κάθεται ο αναβάτης πάρα πολύ άνετα πάνω, κάθεται και ο δεύτερος αναβάτης πάρα πολύ άνετα πάνω και το ρολάρισμά του στο δρόμο είναι πάρα πολύ όμορφο. Μπορείς να κινηθείς με αυτή τη μοτοσικλέτα με μια μέση ωραία ταχύτητα τότε βέβαια, γιατί τώρα είναι και γερασμένο το κορίτσι, με μια μέση ωραία ταχύτητα 140 χιλιόμετρων και να έχεις και αρκετά χιλιόμετρα ακόμα για να κάνεις μια προσπέραση, για να κάνεις οτιδήποτε. Μπορούσες να κινηθείς εύκολα στην πόλη, γιατί η μοτοσικλέτα έχει μία άνεση, έτσι, και φυσικά μπορούσες να κινηθείς και με το ωραίο κόψιμο του τιμονιού ανάμεσα στα αυτοκίνητα. Τα φρένα είναι τυπικά για την εποχή και καθόλου κακά. Εκείνη την εποχή, να ξέρετε, τα φρένα δεν ήταν κακά. Κοκαλώνανε άμεσα, ήταν δυνατά φρένα και οι δίσκοι και τα ταμπούρα. Η διαφοροποίηση ήταν ότι οι αναρτήσεις, όπως βλέπετε, το πυρουνάκι, δεν μπορούσαν να κρατήσουν τη δύναμη των φρένων και έτσι το μηχανάκι πήγαινε με κοκαλωμένες τις ρόδες. Βλέπετε ότι το πυρουνάκι είναι τυπικά μικρό, 34-35 είναι, που σήμερα δεν βάζουμε τέτοια πυρούνια ούτε στα σκούτερ. Δηλαδή το σκούτερ μου έχει 41 πυρούνι. Ωραία. Λοιπόν, καταλαβαίνετε λοιπόν ότι το θέμα ήταν αυτό. Το μηχανάκι όταν έστριβε. Όταν σου έφευγε δεν υπήρχε καμία περίπτωση να το μαζέψεις. Αν και εκείνη την εποχή που ήταν τα μπαντιλίκια της μόδας, άκουγες το μπαντιλίκι πάνω αυτό τον ήχο. Ήταν και τιμόνια φοβερά οι τύποι τότε. Λοιπόν, ένα και ο φίλος μου ο Κόνιαλης ο Κωστής με το δικό του το KZ το 6,5, που είναι ένα από τα πιο ωραία KZ 6,5 που υπάρχουν στην Ελλάδα. Το βγάζω εδώ σε μια φωτογραφία. Τώρα από εκεί και πέρα, αν και πανέμορφο, ήταν εκτός εποχής το φτιάξιμό του. Καμιά φορά σε ένα μεταξύ των μελών του κλειστού κύκλου live θα σας πω από πού προέρχεται το κάθε κομμάτι. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Ο εξοπλισμός της αυτής της μοτοσικλέτας είναι πάρα πολύ καλός. Έχουμε κοντέρ στροφόμετρο, λιχνίες, μίζα, πολύ σημαντικό για εκείνη την εποχή, και υπάρχει και ο άξονας της μανιβέλας, αλλά είναι κλειστός γιατί δεν είναι καπαζίτα, είναι ζήτα. Άμα ήταν καπαζίτα θα υπήρχε πάνω και το Kickstarter. Έχει λοιπόν κανονικά τα φλασάκια του, τον καθρέφτη του, τη μίζα του και πάνω απ' όλα έχει αυτή την φανταστική και πανέμορφη ουρά. Το μηχανάκι είναι μαμά. Το μηχανάκι είναι όπως το έβγαλε η μανούλα του. Έτσι. Δηλαδή αυτές οι σκουριές, αυτούς τους διακόπτες κλπ. Όλα είναι από την ημέρα που γεννήθηκε. Έτσι. Είναι μια πραγματικά μοτοσικλέτα ταμάμ. Εντυπωσιακό για την εποχή το κλείδωμα της τάπας, που ήταν τότε αγωνιάρικου τύπου οι τάπες. Είχαν, ξέρετε, ένα έτσι αυτό να κάνει έτσι, ήταν ωραίες. Ωραία πράγματα. Λοιπόν, αυτή η μοτοσικλέτα λοιπόν είναι μια μοτοσικλέτα η οποία έκλεψε καρδιές
στη δεκαετία του 80, αν και μοντέλο 77, και πάρα πολλοί άνθρωποι, πάρα πολλοί νέοι τότε ονειρεύτηκαν να είναι οι ιδιοκτήτες της. Το κακό είναι ότι η δεκαετία ήταν τέτοια που πολλοί που την ονειρεύτηκαν και την αγοράσανε τη χάσανε. Αλλά τι να κάνουμε, έτσι είναι οι εποχές, έτσι είναι τα χρονογραφήματα και καλό είναι να τα λέμε καμιά φορά τα πράγματα όπως είναι και όχι όπως φανταζόμαστε ότι ήταν. Προσέξτε τώρα μια ιστορική διαδρομή. Το 1980-81 θα παρουσιαστεί το Z το 550, το KZ το 550 και το Z550GP, όπου ουσιαστικά είναι η αυτή μοτοσικλέτα σε διάφορες παραλλαγές. Εδώ στην Ελλάδα θα τα ονομάσουμε GPZ 550. Εν συνεχεία αυτή η μοτοσικλέτα, που είναι ουσιαστικά σαν το Z το 6,5, έχει σημαντικές διαφορές στην αισθητική. Δηλαδή το στρογγυλό τεπόζιτο έχει αρχίσει και φεύγει από τη μέση και αντικαθίσταται με ένα πιο τετραγωνισμένο, αλλά όχι εντελώς τετράγωνο τεπόζιτο. Επίσης η ουρά θα διαφοροποιηθεί από αυτήν την πανέμορφη ουρά του Z του 6,5 και το φανάρι θα πάψει να είναι μοναχό του μπροστά, θα έχει και ένα φεριγκάκι. Ταυτοχρόνως έχουμε τη ζάντα ήδη να γίνεται αλουμινένια εξάμπρατσι και στα ZPZ 5,5 και φυσικά και στα Z που έχουν απομείνει σαν μηχανάκια, και γενικότερα η μοτοσικλέτα αλλάζει. Θα συνεχίσει να έχει την παραγωγή των 58 αλόγων και των 48 NM, αλλά θα είναι ουσιαστικά μία μοτοσικλέτα παρόμοια αλλά με διαφορετικό look και διαφοροποιήσεις στα χρώματα, όπου θα φύγει αυτό το μεταλλικό, το ωραίο που είχαμε με τα φιλέτα και θα γίνει με γραμμές. Ωραία. Το μηχανάκι αυτό πολύ σύντομα όμως θα αντικατασταθεί. Το 1982 το ZPZ το 5,5 θα αλλάξει εκ νέου. Θα συνεχίσει να έχει αυτό το μοτέρ με τα 58 αλογάκια, αλλά τα πάντα θα αλλάξουν επάνω του. Και τι εννοώ? Θα αποκτήσει ψαλίδι τύπου Δέλτα με μονή ανάρτηση, άρα θα διαφοροποιηθεί και στο πλαίσιο, θα αποκτήσει δύο δισκόφρενα μπροστά και θα γίνει μία μοτοσικλέτα η οποία είναι άλλου look. Και δεν φτάνει αυτό, δεν θα προλάβει να πάρει ανάσα το ZPZ το 5,5 του 81-82 και θα περάσουμε σε αυτό του 84-85. Το οποίο είναι και το τελευταίο αερόψυχτο ZPZ. Και εδώ τα πράγματα θα γίνουν εντελώς διαφορετικά. Πίσω έχουμε κανονικό Unitrack σύστημα στο πίσω ψαλίδι με μονό αμορτισέρ, έτσι. Μπροστά έχουμε anti-dive σύστημα, ταυτοχρόνως έχουμε ψυγείο λαδιού, εντελώς διαφορετικό στυλ που θυμίζει πάρα πολύ έντονα τον γενάρχη όλων των σημερινών μοτοσικλετών, αλλά και ιδίας εποχής με το ZPZ το 5,5, δηλαδή το ZPZ το 900. Αυτό το κομμάτι, αν το δείτε, μοιάζει πάρα πολύ με ZPZ 900. Απλά το ZPZ 900, επειδή έφερνε καινοτομίες που για να τις αποδεχτούμε δεν έπρεπε να φανούν, είχε και fairing παρακάτω που δεν υπάρχει στο ZPZ το 5,5.
Έτσι λοιπόν σκεφτείτε σε πόσο μικρό χρονικό διάστημα, πολύ μικρό, φανταστείτε ότι το 84 μπορούσε ακόμα να είχατε αγοράσει ένα Z6,5 στοκ ακόμα ή ένα Z6,5 νεότερο με αλουμινένιες ζάντες και ταυτόχρονα και αυτήν τη μοτοσικλέτα. Αυτή η μοτοσικλέτα είναι πάρα πολύ δύσκολο να τη βγάλω έξω και να τη βάλω μπροστά, γιατί δεν θέλω να το κάνω. Στα όσα χρόνια την έχω, που είναι πάρα πολλές οι δεκαετίες, την έχω βγάλει μόνο μία φορά για να τη βάλω σε μία έκθεση μόλις φέτος, ποτέ άλλοτε. Λοιπόν, είναι η αγαπημένη μου μοτοσικλέτα. Η κατάσταση που βλέπετε δεν είναι αναπαλαιωμένη, το μηχανάκι δεν είναι αναπαλαιωμένο, δεν είναι καινούριο. Έχει πάρα πολλά χιλιόμετρα, έχω ταξιδέψει με αυτό σε 3 ηπείρους, έχω κάνει αρκετές κόντρες με αυτό το μηχανάκι και κάποτε ήταν η μοναδική μου μοτοσικλέτα. Ως εκ τούτου, αφού είναι μια μαμά μοτοσικλέτα μέχρι βίδας, είμαι πάρα πολύ υπερήφανος για την κατάστασή της. Γι' αυτό πια δεν την κυκλοφορώ καθόλου, για μην τυχόν και πάθει κάτι, ας πούμε το μαύρο χρώμιο της Kawasaki στις εξατμίσεις. Πιστεύω ότι κάποια στιγμή ίσως να τη βγάλω, έτσι για να θυμηθούμε τα πράγματα και να έχετε τη δυνατότητα να την ακούσετε να δουλεύει. Αυτή η μοτοσικλέτα έχει 2 διαφορές από ένα εντελώς μαμά Kawasaki. Η μία διαφορά είναι οι ζάντες, όπου τα μαύρα ZPZ στην Ελλάδα ερχόταν με μία γκρι ζάντα, εκτός και αν είχες παραγγείλει τη μοτοσικλέτα με ακριβώς την ίδια ζάντα που είχε μέσα κόκκινο αντί για γκρι. Αυτή λοιπόν η μοτοσικλέτα έχει την κόκκινη ζάντα που ήταν εξτρά, Kawasaki αλλά εξτρά. Η δεύτερη διαφορά που έχει από μία μαμά ZPZ 550 είναι το ψυγείο λαδιού. Η Kawasaki προμήθευε τη μοτοσικλέτα αυτή με ψυγείο λαδιού, αλλά η συγκεκριμένη φοράει πολύ μεγαλύτερο ψυγείο λαδιού, το οποίο προέρχεται από αυτοκίνητο. Τούτο διότι ταξίδευα με αυτή τη μοτοσικλέτα και γενικότερα τη χρησιμοποιούσα αρκετά και ήθελα να έχει την καλύτερη δυνατόν ψήξη ο κινητήρας. Καθ' όλα τα υπόλοιπα είναι εντελώς μαμά. Πρόκειται για μια μοτοσικλέτα η οποία έχει μια πάρα πολύ άνετη θέση οδήγησης, δηλαδή θα ανεβεί ο αναβάτης πάνω άνετα, θα κάτσει σε μια πολύ φυσική θέση, θα είναι πάρα πολύ άρχοντας, αρκετά καλυμμένος. Και αυτό το fairing είναι Kawasaki γνήσιο, το μεγάλο. Υπήρχε και μικρότερο fairing για αυτές, αυτό είναι το μεγάλο, δηλαδή είναι αξεσουάρ γνήσια Kawasaki. Έχει μπροστά ένα γραφείο με εξαιρετικά όργανα, τα οποία είναι ένα μεγάλο κοντέρ, ένα μικρότερο στροφόμετρο και βολτόμετρο, λιχνίες, και αυτό εδώ είναι ψηφιακά όργανα, είναι δηλαδή ένα ψηφιακό βενζινόμετρο και κάποιες λιχνίες. Η θέση οδήγησης, αν και είναι de facto γιατί τα κλιπών δεν σου δίνουν δυνατότητα αρρύθμισης, είναι αρκετά καλή. Εν συνεχεία η τάπα κλειδώνει, οι πατητήρες είναι πάρα πολύ μεγάλοι, υπάρχει άφθονος χώρος για τον πίσω, η σέλα ανοίγει, υπάρχει ντουλαπάκι εδώ από κάτω που βάζει πολλά πράγματα, υπάρχουν κλειδαριές για το κράνος που ήταν συνηθισμένες εκείνη την εποχή, υπάρχουν άγκιστρα για να πιάνεις τα οχταπόδια για να βάλεις κάτι της πάνω στη μοτοσικλέτα, και οι πατητήρες φυσικά είναι αρκετά μεγάλοι για τον πίσω, και βλέπετε ότι η Γεωργία δεν μου έχει αφήσει καθόλου παπούτσι πάνω στην εξάτμιση. Έχει διπλό μονό stand και όπως καταλαβαίνετε πρόκειται για μια μοτοσικλέτα πάρα πολύ καλά εξοπλισμένη για την εποχή, μια μοτοσικλέτα που έχει πράγματα τα οποία θα τα ζηλεύανε σαν εξοπλισμό και οι σημερινές μοτοσικλέτες. Πάμε τώρα εν συνεχεία. Οι αναρτήσεις της, η πίσω είναι Unitrack, και μάλιστα είναι η πρώτη Unitrack που εμφανίζεται σε Kawasaki ZPZ. Είναι μια πάρα πολύ καλή ανάρτηση και το μηχανάκι αναρτεί άψογα. Μπροστά δεν ισχύει το ίδιο, μια και το πυρούνι για τα σημερινά δεδομένα είναι αρκετά μικρό. Παρά αυτά υπάρχει ένα σύστημα το οποίο βοηθάει το πυρούνι να μην βυθίζεται και βελτιώνει αρκετά την πέδηση της μοτοσικλέτας. Δηλαδή ας το πούμε λίγο ως πολύ σαν ένα πρώιμο anti-dive είναι, σαν ένα πρώιμο ABS ας το πούμε.
Τα φρένα είναι αρκετά μεγάλη δίσκη, αεριζόμενη, διάτρητη και στις τρεις περιπτώσεις, μια και έχουμε δύο μπροστά και ένα πίσω, και σας βεβαιώ ότι η μοτοσικλέτα, αν έχεις τη δυνατότητα να την κρατήσεις στην ευθεία της και να παίξεις το χεράκι σου στο δεξί δάχτυλο, τότε μπορείς να φρενάρεις πολύ καλά αν είσαι έμπειρος αναβάτης. Αν δεν είσαι έμπειρος αναβάτης, με το που πιάσεις τα φρένα θα πέσεις κάτω. Είναι πάρα πολύ ισχυρά για τις αναρτήσεις της μοτοσικλέτας. Έντο και τέτοια πράγματα με αυτό το μηχανάκι, τουλάχιστον εγώ που στα έντο είμαι καλός, δεν έχω καταφέρει. Ο κινητήρας τώρα είναι ένας ωραίος κινητήρας 553 κυβικών, ο οποίος έχει το τετραγωνιζέ ψευδοκάπακο που έχουν τα νεότερα ζιπιζέ, σε διαφοροποίηση με τα παλαιότερα. Είναι με δύο κεντροφόρους επικεφαλής, δύο βαλβίδες και αποδίδει 65 άλογα στις 9.000 στροφές, που το κάνει το πιο δυνατό από όλα τα ζιπιζέ, τα 5,5 και 48.500 στροφές. Αυτό οφείλεται κατά κύριο κανόνα στην σχεδίαση των εξατμίσεων, οι οποίες είναι εκπληκτικές και με μαύρο χρώμιο μάλιστα. Δεν έχω ξαναδεί μοτοσυκλέτα στην αγορά με μαύρο χρώμιο εξατμίσεις. Κοιτάξτε τους λαιμούς. Συντηρείται ακόμα το μαύρο χρώμιο. Μιλάμε ότι έχει χιλιάδες, έχει 100.000 χιλιόμετρα το μηχανάκι. Έτσι. Και στα καρμπιλατέρ τα υποπίεσης που έχει ενδιαστάσει με κάποια προηγούμενα μοντέλα που είχαν μηχανικά. Είναι ένας ωραίος κινητήρας, είναι ένας ευχάριστος κινητήρας με εξαιρετικό ήχο. Ο ήχος του είναι πολύ ιδιότροπος. Αν δεν βλέπεις τι ακούς, κόβεις το κεφάλι σου ότι ακούς ένα πολύ μεγάλο δίχρονο εξολέμβιο. Ότι ακούς δηλαδή, παραδείγματος χάρη, ένα εξολέμβιο 200 ύπων δίχρονο. Ειδικά όταν ανοίγει, έχει ακριβώς αυτόν τον ήχο, σαν να ακούς ένα εξολέμβιο. Είναι μαγικό. Βέβαια, λυπάμαι πολύ, δεν θα σας το βάλω να το ακούσετε. Το μηχανάκι είναι κατάσταση παροπλισμού, με καινούργια λάδια μέσα, με άδεια τεπόζητα. Είναι κομπλέ. Λοιπόν, αυτή λοιπόν η μοτοσικλέτα είναι το ZPZ το 550. Μία μοτοσικλέτα ονείροξη. Γιατί εκείνη την εποχή, στα μέσα της δεκαετίας του 80, η κατηγορία στα πιο πολλά πρωταθλήματα εθνικά ήταν 350 δίχρονα και 550 τετράχρονα μαζί. Οπότε οι εταιρείες δώσανε πάρα πολύ μεγάλη σημασία στα 550 κυβικά, γι' αυτό βλέπετε και υπάρχει αυτός ο κυβισμός γενικά εκείνη την εποχή. Και ουσιαστικά αυτό έγινε για να αντιμετωπιστούν τα 350 δίχρονα. Ουσιαστικά από όλα τα 350 δίχρονα, το μοναδικό τεχνολογικά προηγμένο που έφτασε στη δεκαετία του 80 ήταν το RD το 350. Τα υπόλοιπα ήταν δικύλινδρα ή τρικύλινδρα, αερόψυχτα, ευρωπαϊκά ή ιαπωνέζικα. Δεν ήταν τόσο καλά, ήταν καλά για τη δεκαετία του 70, όχι όμως για του 80. Το RD το 3,5. Έτσι λοιπόν οι μάχες μεταξύ της καλύτερης τετράχρονης 550 μοτοσικλέτας, που ήταν προφανώς αυτή εδώ πέρα, εναντίον του καλύτερου δίχρονου μοτέρ εκείνη την εποχή, που προφανώς ήταν το RD το 3,5, ήταν επικές και στις πίστες των επισήμων πρωταθλημάτων, αλλά φυσικά και στις πίστες τις άλλες, τις ανεπίσημες. Είμαστε αμέσως μετά το ZPZ το 5,5 και ένα κλικ πριν το GPX το 600, το πρώτο πουλί της ιστορίας της μοτοσικλέτας. Γιατί το πρώτο πουλί της ιστορίας της μοτοσικλέτας δεν είναι φυσικά ούτε το Hayabusa, ούτε ο Kochi-Foss το Blackbird, ούτε τίποτα, είναι το Warbird, το GPX το 600. Εδώ όμως είμαστε στο ZPZ το 600. Ωραία. Μια μοτοσικλέτα τετρακύλινδρη εν σειρά που δίνει νέα στάνταρ στην κατηγορία και δημιουργεί πλέον την κατηγορία των 600 Super Sport που έχουμε ακόμα και σήμερα. Λοιπόν,
ψυγείο νερού, ψυγείο λαδιού, 4 βαλβίδες στον κύλινδρο, CVK καρμπυρατέρ και τα 592 κυβικά μας δίνουν 75 άλογα στις 10.500 στροφές και 59,5 σε 9.000. Το βάρος της μοτοσικλέτας αυτής είναι στα 195 κιλά στεγνή και είναι μια μοτοσικλέτα εντός εισαγωγικών πολυτελής. Έχει χώρο κάτω από τη σέλα, έχει χερούλια, έχει για το κράνος μας δέτη, έχει το περιβόητο το AVDS, το σύστημα το anti-dive που έχει η Kawasaki, το Automatic Variable Damping System. Ναι, τέλος πάντων είναι ένα καλό σύστημα, πολύ προχωρημένο για την εποχή που δεν βυθιζόταν το πιρούνι. Έχουμε όργανα πλήρη, είναι ακριβώς τα ίδια όργανα με το ZPZ το 900, ακριβώς. Έχουμε το φεριγκάκι, έχουμε τους καθρέφτες μας, μεγάλα φλας, έχουμε μονό διπλό stand. Είναι γενικά μια εξοπλισμένη μοτοσικλέτα όπως ήταν τα πράγματα εκείνη την εποχή. Η συμπεριφορά της στο δρόμο ήταν εξαιρετική. Το φρενάρισμά της για εκείνη την εποχή ήταν κάτι παραπάνω από καλό. Οι 3 δίσκοι και με αυτές τις δαγκάνες και με αυτό το πιρούνι έδιναν ένα πάρα πολύ καλό φρενάρισμα για την εποχή. Οι επιδόσεις ξεπερνούσαν κατά τι τα 200 χιλιόμετρα, το οποίο ήταν και αυτό πάρα πολύ καλό νούμερο για την εποχή και μπορούσε ο αναβάτης φυσικά να κάνει σπορ, για το οποίο ήταν φτιαγμένη η μοτοσικλέτα, αλλά να κάνει και ένα ελαφρύ τουρισμό, ένεκα της δυνατότητας που είχαν οι μοτοσικλέτες τότε να έχουν χώρους και να κουβαλάνε 2 ανθρώπους. Αρκεί το πίσω άτομο να μην ήταν πολύ μεγάλο, να ήταν δηλαδή σε ένα μέγεθος μικρότερο της Γεωργίας, ας πούμε. Λοιπόν, ήταν μια αξιοπρεπέστατη, αξιόλογη μοτοσικλέτα, η οποία κύλησε πάρα πολύ στους ελληνικούς δρόμους, αγοράστηκε πάρα πολύ από τον καμένο. Τα χρώματα τα οποία προτίμησε ο κόσμος ήταν πρωτίστως το πράσινο, δευτερευόντως το κόκκινο και κάπου στα χαμένα ένα μπλε που έβγαζε, και εν συνεχεία μια μοτοσικλέτα όμοια με αυτήν αλλά 400 κυβικών ήρθε και ως μεταχειρισμένη από την Ιαπωνία, για να μπαίνουμε και λίγο στην ελληνική πραγματικότητα. Αγαπημένο μηχανάκι για πολλούς ανθρώπους, όνειρο ζωής για πολλούς ανθρώπους, όπως και για το φίλο μου το Μανώλη που την αναπαλαίωσε και μας την παραχώρησε για να κάνουμε αυτό το βίντεο. Είναι μια Kawasaki ZPZ με τα όλα της. Και μην ξεχνάτε ότι η ταυτότητα της Kawasaki είναι όταν θα βάλεις την πρώτη στο κυβότιο και θα ακουστεί το ντουκ. Βέβαια εδώ το λάδι είναι ολοκένουργιο, είναι ολοκένουργιο και το ντουκ είναι λίγο διακριτικό, θα έλεγα. Λέμε διακριτικό, τώρα μην γελιόμαστε. Από διακριτικό πέρασε, αλλά δεν σταμάτησε. Κάτσε να βγάλω και το stand, να κάνουμε το γνωστό κόλπο με την ξυλογκαζιά πάνω στην πρώτη. Ούτε που ακούστηκε, ούτε που ακούστηκε. Λοιπόν, ωραία πράγματα για μια όμορφη μοτοσικλέτα της δεκαετίας του 80. Ας σκεφτούμε λοιπόν σε λιγότερο από 10 χρόνια πώς φτάσαμε από τη μία μοτοσικλέτα στην άλλη. Οι ρόδες ήταν ακτινωτές, τώρα πια είναι αλουμινένιες. Τα φρένα ήταν μεγάλα και μονομπίστωνα και τα μπούρα τώρα είναι παντού δισκόφρενα. Τα πλαίσια ήταν εντελώς διαφορετικά. Εδώ έχουμε ένα περιμετρικό πλαίσιο, το οποίο έχει και μία αίσθηση του ότι είναι και αλουμινένιο. Δεν είναι βέβαια. Το ψαλίδι είναι πλέον αλουμινένιο με μονή ανάρτηση και όχι 2 αναρτήσεις. Η σέλα δεν έχει καμία σχέση με τις σέλες που είδαμε πριν, που ήταν μεγάλες σέλες να χωρέσουν 2 ανθρώπους άνετα. Έχουμε μία άνετη θέση για τον οδηγό και έχουμε και μία θέση για τον παπαγάλο του οδηγού από πίσω. Βέβαια σήμερα η κατηγορία των 600, που αυτή η μοτοσικλέτα είναι ο πρόγονος της κατηγορίας των 600 κυβικών, έχει αλλάξει και ούτως ή άλλως πρέπει να είσαι πολύ μαζεμένος για να καθίσεις και σε αυτήν τη σέλα, και δεν το συζητάμε καν για την πίσω σέλα, ένα σερβιετάκι είναι μόνο. Ο κινητήρας από διβάλβιδος έχει γίνει τετραβάλβιδος, από αερόψυχτος έχει γίνει υδρόψυχτος, και γενικότερα η αισθητική της μοτοσικλέτας είναι πλέον εντελώς διαφορετική από την αισθητική που είχαμε μέχρι πρότινος. Πρόκειται λοιπόν για μια ολική επαναφορά, μια απίστευτη αλλαγή μέσα σε λιγότερο από 10 χρόνια. Και αν πάω και ένα κλικ παραπέρα, θα πάω στο GPX το 600, όπου θα μείνει αισθητικά παρόμοιο με αυτό, αλλά τα άλογα θα ανεβούν πολύ παραπάνω. Έτσι λοιπόν, μέσα από μία μόνο εταιρεία, μέσα από μία μόνο κατηγορία,
βλέπουμε πως η εποχή των 70s και των 80s έτρεχε και πως ενώ σήμερα αγοράζεις σαν τα μία μοτοσικλέτα 15-20 ετών και είσαι και περήφανος που την πήρες, τότε θα θεωρούσουν παλαιολιθικός αν έπαιρνες μία μοτοσικλέτα μόλις 5 ετών. Φανταστείτε να κυκλοφορούν αυτά στο δρόμο και εσύ να πας να πάρεις ΚΖ 6,5 με μανιβέλα και αχτίνες. Το καταλαβαίνετε. Έτσι λοιπόν έχουν τα πράγματα, αυτή είναι η ιστορία, για να μην μπουρδολογούμε, για να μην λέμε διάφορα. Και αν το σκεφτείτε, ακόμα και αυτή η μοτοσικλέτα από την προηγούμενη ακριβώς, που είναι η μοτοσικλέτα γέφυρα μεταξύ των δύο κόσμων, έχει κάποια στοιχεία που μοιάζουνε. Παραδείγματος χάρη το ψαλίδι, παραδείγματος χάρη τα όργανα, το πυρούνι με το αντι-dive σύστημα και τελειώσαμε. Αυτό είναι όλο. Και τα φρένα. Αυτό είναι όλο. Αυτό ήταν άλλο ένα Garage episode με τον Ιωάννη και τη Γεωργία. Άμα σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα share, subscribe, μείνετε στο κανάλι μας. Έχουμε πολύ όμορφα βίντεο για ό,τι μηχανή μπορεί να φανταστείς. Και το σημαντικότερο, γίνετε μέλη, members, για να ζήσετε τη μοτοσικλέτα από τα μέσα.